Κλείς την πόρτα. Πάει από την αρχή. Ναι, μωρέ. Σε αυτό το σημείο, να καλωσορίσουμε στο στούντιο της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης τον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με το συνδυασμό Νέα Μέρα Χρήστο Φωτόπουλο, το συνδυασμό Νέα Μέρα του κ. Χρήστου Χριστοδουλόπουλου για το Δήμο της Ήλιδας. Κύριε Φωτόπουλε, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κυρία Μπεβούδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου δίνετε σε αυτή την κρίσιμη, αν θέλετε, πολιτική συγκυρία για τη χώρα μας, να εκφράσουμε λοιπόν τις απόψεις μας για τις επερχόμενες δημοτικές και αυτοδιοικητικές εκλογές. Για μένα ήταν δύσκολη απόφαση. Ναι, αυτό θα σας ρωτούσα. Τι σας έκανε να αποφασίσετε να είστε υποψήφιος για το Δήμο της Ήλιδας στην παρούσα χρονική στιγμή? Ήταν μια δύσκολη απόφαση για το λόγο ότι η χώρα μας βιώνει μια πρωτοφανή οικονομική και, αν θέλετε, κρίση και θεσμών, και αυτό ήταν το εφαλτήριο για να μπορέσω να συμμετέχω σε αυτές τις εκλογές. Κυρία Μπεβούδα, η αυτοδιοίκηση είναι ένα κίνημα. Είναι κίνημα συμμετοχής, κίνημα εθελοντισμού και, αν θέλετε, είναι κίνημα άμεσης δημοκρατίας. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο συμμετέχω σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Θεωρείται πολύ σημαντικό λοιπόν σε αυτή τη χρονική στιγμή άνθρωποι σαν εσάς, νέοι άνθρωποι που δραστηριοποιούνται επαγγελματικά κατά τόπους, να συμμετέχουν στα κοινά, να δίνουν το στίγμα τους, για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα. Φαντάζομαι ότι γι' αυτό μιλάτε. Βεβαίως, και αυτό πλέον δεν μπορεί να εκφραστεί με την υπάρχουσα δημοτική αρχή στο Δήμο Αμαλιάδας. Και πείτε μου, θεωρείτε ότι υπάρχουν πράγματα που δεν έχουν γίνει στο Δήμο σας? Γιατί υπάρχει και η αίσθηση ότι... Πρόκειται για μια κουρασμένη Υπάρχει αίσθηση ότι έχει γίνει έργο, αλλά θέλω να πείτε τη δικιά σας άποψη, γιατί φαντάζομαι ότι κάτι σας κάνει να διαφοροποιήσετε. Βεβαίως. Υπάρχει μια κουρασμένη, καταρχάς, δημοτική αρχή, και η οποία, αν θέλετε, δεν μπορεί να εκφράσει όλα αυτά που είπα προηγουμένως, μόνο και μόνο γιατί, αν θέλετε, σε ένα προσωποπαχή θεσμό, όπως είναι ο Δήμαρχος, θα βρίσκεται το ίδιο πρόσωπο για 21 χρόνια συνεχώς. Σας πληροφορώ ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες χαμένες ευκαιρίες λοιπόν, για την πόλη μας, και θα ήθελα να επισημάνω μερικές. Ναι, για πείτε μου. Το αυτοδιοικητικό γεγονός της προηγούμενης τετραετίας ήταν ο Καλλικράτης. Σε αυτό λοιπόν το μεγάλο θεσμικό αυτοδιοικητικό γεγονός, σας πληροφορώ, ο Δήμος Ήλιδας μίκρινε. Λοιπόν, σε καμία περίπτωση δεν είχαμε, αν θέλετε, τον προνομιακό χώρο και ένα προνομιακό Δήμο, τον οποίο θα θέλαμε να φτιάξουμε. Λοιπόν, παρέρχομαι όμως αυτά και έρχομαι στην πολιτική λειτουργία λοιπόν, του Δήμου και τις ευκαιρίες που έδινε ο Καλλικράτης, για να δούμε κατά πόσο αυτές, αν θέλετε, ευωδόθηκαν. Το Συμβούλιο Διαβούλευσης, ο Γραμματέας του Δήμου, ο θεσμός συμπαραστάτη του Δημότη, η κοινωνική λογοδοσία, θεσμοί οι οποίοι, ας το πω έτσι, προβλεπόταν από τον Καλλικράτη, σε καμία περίπτωση δεν εφαρμόστηκαν. Ήσαν, αν θέλετε, απλά άγραφα λοιπόν, σημεία για την πολιτική του κύριου Λιμπέρη. Έρχομαι τώρα σε άλλες μεγάλες χαμένες ευκαιρίες όμως. Έρχομαι, ας το πω έτσι, για παράδειγμα, να σας πω ότι το μέλλον του Δήμου Ήλιδας είναι αυτά τα χιλιόμετρα παραλίας. Τα χιλιόμετρα παραλίας που σε καμία περίπτωση δεν δόθηκαν λοιπόν στον κόσμο. Τα χιλιόμετρα αυτά παραλίας παραμένουν μόνο σε γεωγραφικούς χάρτες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το δημοτικό κάμπικ της Αμαλιάδας, λοιπόν, προς τα δεξιά της πόλης μας και προς τη δεξιά μεριά της παραλίας μας, σας πληροφορώ ότι βρίσκεται στο ΤΑΙΠΕΔ. Λοιπόν, και σε καμία περίπτωση, ενώ, αν θέλετε, ο κύριος Λιμπέρης ήταν ο εκλεκτός ενός κομματικού συστήματος, το οποίο κυβέρνησε επί πολλά χρόνια την πατρίδα μας, δεν έγιναν οι απαιτούμενες ενέργειες ώστε να περάσει στην κυριαρχία και στην, αν θέλετε, ιδιοκτησία, στο πέτσι του Δήμου. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές χαμένες ευκαιρίες που με ανάγκασαν, να στο πω έτσι, να μπω στο χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε καμία περίπτωση δεν αποκτήσαμε αυτό το, αν θέλετε, το πολιτιστικό και τουριστικό brand name που οραματιζόμαστε όλοι μας για το Δήμο. Αν θέλετε, η Ήλιδα σε καμία περίπτωση δεν αναδείχτηκε. Δεν αναδείχτηκε ένας προνομιακός χώρος πολιτισμού. Αυτή τη στιγμή η μνήμη του, αν θέλετε, του Νίκου Μπελογιάννη, ένα σημείο αναφοράς για τα ανθρώπινα δικαιώματα, είναι φυλακισμένη και το μουσείο αυτό είναι ερμητικά κλειστό. Υπάρχουν λοιπόν πολλά ζητήματα, κυρία Μπεβούδα, που θέλουμε να θίξουμε. Και επιλέγετε να είστε υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Νέα Μέρα. Κάνετε την κριτική σας στην επερχόμενη Δημοτική Αρχή, αλλά θέλω να μιλήσουμε για τους δικούς σας στόχους και για το δικό σας πρόγραμμα. Βεβαίως. Επιλέξαμε καταρχάς να είμαστε
με τον Χρήστο Χριστοδουλόπουλο, γιατί πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι συνεργάσιμος, τον γνωρίζουμε από παλιά. Στην πολιτική δεν υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται από παρθενογένεση. Είναι ένας άνθρωπος που ξεκίνησε ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Καλυβίων, άρα πέρασε όλα τα σκαλοπάτια της αυτοδιοικητικής βαθμίδας. Και συνεργάστηκε και στενά και με τον κύριο Λιμπέρη. Βεβαίως και συνεργάστηκε με τον κύριο Λιμπέρη, αλλά πρέπει να σας πω ότι και νωρίς έχει διαφοροποιηθεί από τον κύριο Λιμπέρη. Λοιπόν, καθότι παραιτήθηκε από ό,τι ξέρετε από αντιδήμαρχος, και εδώ και πάρα πολύ καιρό έχει διαφοροποιηθεί. Άλλωστε στην πολιτική δεν υπάρχει παρθενογένεση. Βεβαίως. Έρχομαι όμως να σας πω ακόμα μερικά πράγματα τα οποία νομίζω ότι πρέπει να γίνουν στο Δήμο Ήλιδας και έχουν να κάνουν με την ανάδειξη της λίμνης του Ποινιού. Ένας περιμετρικός δρόμος θα είναι αυτός ο οποίος θα δώσει όθηση σε μορφές αγροτουρισμού. Ακόμα είναι δυνατόν, πρέπει να γίνει προώθηση οπωσδήποτε το ΣΚΟΑΠ, αλλαγή του νομοθετικού πλαισίου των ΖΟΕ, τουριστική ανάπτυξη στην παράκτια περιοχή, παρατηρητήριο ανεργίας και γραφείο θέσεως εργασίας στο Δήμο. Ακόμα πρέπει να μιλήσουμε για την αγροτική οδοπία. Σας πληροφορώ ότι αυτή τη στιγμή στο Δήμο Αμαλιάδας εμφανίζεται ένας δήμαρχος, ο οποίος είναι, αν θέλετε, ο δήμαρχος των πρωτοσέλιδων, ένας δήμαρχος μακέτας, ένας δήμαρχος ο οποίος παρουσιάζει, όπως είπατε, ένα έργο, αλλά οι δημότες μέσα στον προεκλογικό αγώνα το οποίο κάνουμε, το μόνο που ανακαλύπτουν θέλουν ένα δήμαρχο της διπλανής πόρτας. Ένα δήμαρχο ο οποίος θα φροντίζει για απλά καθημερινά προβλήματα τα οποία τους απασχολούν. Εντοπίζετε δηλαδή πολλά προβλήματα στην καθημερινότητα του πολίτη. Βεβαίως. Αυτό μου λέτε στο Δήμο της Ήλιας. Μίλαγα με ανθρώπους στα χωριά και μου έλεγαν ότι, ας πούμε, παράδειγμα, μας έλειπε μια λάμπα. Και αυτά η λάμπα μας έλεγαν να την αγοράσουμε εμείς, να την τοποθετήσουμε. Και από την άλλη μεριά βλέπαμε στις εφημερίδες έργα και χρήματα. Χρήματα για ποιους? Χρήματα τα οποία δεν έφταναν κάτω στον κόσμο. Ας πούμε, στα χωριά της Ποινίας μας λένε ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην αγροτική οδοπία. Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν μπορούν οι αγρότες να πάρουν τις ελιές τους από τα χωράφια τους. Λοιπόν, και μάλιστα δεν υπάρχουν πόροι ούτε για πετρέλαιο για ανοίξεις των δρόμων. Άρα, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει αντίφαση ανάμεσα σε ένα δήμαρχο, όπως λέτε, των έργων και της μακέτας και των πρωτοσέλιδων, σε σχέση με αυτόν τον δήμαρχο της διπλανής πόρτας που αναζητά ο πολίτης. Εμείς θα επιδιώξουμε, βεβαίως, να πω ότι και στον χώρο του πολιτισμού, που με αφορά και, αν θέλετε, είναι ένα ευαίσθητο σημείο, θα επιδιώξουμε ένα διαδημοτικό πολιτιστικό οργανισμό με brand name την αρχαία Ολυμπία και την αρχαία Ήλιδα, που θα επιδιώξει να βρει μια θέση στον παγκόσμιο τουριστικό χάρτη και να ωφεληθεί όλη η Ηλία και ο Δήμος Ήλιδας να ξαναγίνει ηγέτιδα δύναμη και όχι απλά φτωχός κομπάρσος. Αυτά και προτεραιότητα βλέπω ότι είναι ο άνθρωπος. Αυτό μου λέτε, αυτό είναι το στίγμα. Και φαντάζομαι ότι αυτό είναι το στοιχείο που πιστεύετε ότι θα κάνει τη διαφορά στις εκλογές που έρχονται. Βεβαίως, και αυτό είναι το ζητούμενο, γιατί σας πληροφορώ ότι η κρίση μας έφερε πιο κοντά, όπως και να το κάνουμε, στον άνθρωπο. Και ουσιαστικά πρέπει να γίνει ένα γραφείο κοινωνικής μέριμνας, να φροντίσουμε να έχουμε ένα κοινωνικό παντοπολείο, να έχουμε ένα κοινωνικό γιατρείο, ένα κοινωνικό φαρμακείο, ένα κοινωνικό φροντιστήριο. Όλα αυτά τα οποία, ξέρετε κάτι, υπήρχαν και πόροι για να γίνουν, και όμως σε καμία περίπτωση, στην περίπτωση του Δήμου Αμαλιάδας, δεν προχώρησαν. Ναι, η ευαισθητοποίηση σε αυτό το τομέα των κοινωνικών δομών, νομίζω ότι θα πρέπει να είναι μεγάλη σε όλες τις περιοχές και στο Δήμο σας. Γιατί η εποχή το επιβάλλει αυτό. Ακριβώς. Και ξέρετε κάτι, οι τοπικές κοινωνίες έχουν, αν θέλετε, δυνάμεις που πρέπει να ελευθερωθούν. Και μάλιστα, δυστυχώς, υπάρχει μια βαρωνία στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μια βαρωνία η οποία καταπιέζει, αν θέλετε, αυτές τις δυνάμεις εδώ και χρόνια. Το ζήσαμε αυτό σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Το ζήσαμε, ας πούμε, για παράδειγμα, στο ότι δεν άλλαξε ο εκλογικός νόμος. Δεν άλλαξε ο εκλογικός νόμος με παρεμβάσεις των βαρώνων της ΚΕΔΚΕ. Αυτό λέει πολλά. Και μάλιστα ο κύριος Λιμπέρης συμμετέχει στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΚΕ. Λοιπόν, δεν άλλαξε ο νόμος περί των θητιών. Ένα βασικό γεγονός, το οποίο θα αναβάθμιζε, αν θέλετε, την πολιτική λειτουργία των Δήμων, καθότι θα υπήρχαν περιορισμένες θητείες και έτσι δεν θα μπαίναμε σε μηχανισμούς αναπαραγωγής της εξουσίας. Ξέρετε πολύ καλά ότι θα μπορούσε ο κύριος Λιμπέρης να φτιάξει ένα πολύ καλό εγχειρίδιο
μηχανισμών αναπαραγωγής εξουσίας. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούσε να φτιάξει ένα πολύ καλό εγχειρίδιο για την πολιτική λειτουργία του Δήμου. Αυτή την πολιτική λειτουργία εσείς πιστεύετε ότι θα αποκαταστήσετε λοιπόν με την εκλογή σας, εάν έρθουν έτσι τα πράγματα? Νομίζω ότι θα δώσουμε όθηση σε αρκετά λοιπόν πράγματα στην πόλη. Πρόκειται για ένα νέο κύκλο λοιπόν, στο οποίο συμμετέχουν πάρα πολλοί άνθρωποι λοιπόν, της τοπικής κοινωνίας, άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται για πρώτη φορά, αλλά και έμπειροι άνθρωποι. Οπότε νομίζω ότι η εμπειρία μαζί, ας το πω έτσι, με τους νέους ανθρώπους θα έχουμε ένα καλό συνδυασμό και ελπίζω στο καλύτερο. Και εγώ να ευχηθώ το καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία βέβαια και μέχρι τις εκλογές να ξαναμιλήσουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ.